Σεντράριο Γέστε με πολύ φάλτσο στο δεύτερο δοκάρι. Κεφαλιά στα δίχτυα από τον Τοκέρο. 1-0 η Athletic Bilbao. Και παίρνει φωτιά βέβαια το ερυθρόλευκο κομμάτι του Μεστάγια. Γκολ στο πρώτο δεκάλεπτο για τους Βάσκους. Στην δεύτερη ευκαιρία τους μετά από το σούτ του Χάβι Μαρτίνεθ από το κόρνερ που κέρδισαν μετά την επέμβαση του Πίντο. Οι παίκτες του Χωακίν Καπαρός με μια πολύ καλή σέντρα με πολύ φάλτσο του Γέστη στο δεύτερο δοκάρι έφτασαν στον γκολ με κεφαλιά του Τοκέρο. Οι πανηγυρισμοί και στον πάγκο της Athletic, στις εξέδρες όπου βρίσκονται οι φίλοι της ομάδας από τον Bilbao. Ο Τοκέρο πανηγυρίζει, ένας παίκτης που μετακόμισε το Γενάρη από την Eibar στην Athletic. Έχει δείξει καλά στοιχεία, δεν έχει δώσει πολλές λύσεις στην επίδεση. Εδώ πετυχαίνει το σημαντικότερο γκολ του πεντεφενάρα της Athletic Bilbao. 1-0 για τους Βάσκους. Πήρε την κεφαλιά τον Κεϊτά. Ένα γκολ που σίγουρα δίνει ακόμη μεγαλύτερο ενδιαφέρον στο μάτς. Το outside. Οι Βάσκοι βλέπετε τώρα πια όσο κυλάει ο χρόνος. Κλείνουν το ένα και πιο πίσω. Καλή προσπάθεια από τον Γιάγια Τουρέ, ο οποίος θα κάνει το σουτ σιρτό. Εκπληκτικό γκολ από τον Γιάγια Τουρέ στο 31. 1-1. Κεντρικός αμυντικός της Μπαρσελόνα απόψε ο Γιάγια Τουρέ. Έκανε εξαιρετική ατομική προσπάθεια. Έφτασε στη μεγάλη περιοχή και με ένα πολύ δυνατό ξαφνικό σιρτό σουτ στην αριστερή γωνία ευνηδίασε τον Γκόρκα Ρεαθόθ και δίνει την ευκαιρία στους Μπλαουγκράνα να πανηγυρίσουν το 1-1. Έπεσαν και αντικείμενα εκεί προς τους παίκτες της Μπαρσελόνα στους πανηγυρισμούς. Ισοφάριση για την Μπαρσελόνα στο δεύτερο καλό σουτ που δοκίμασε απόψε. Γκολ που ανήκει ολοκληρωτικά στο Γιάγια Τουρέ. Κοιτάξτε και πάλι από πού ξεκινά την προσπάθειά του. Αποφεύγει δύο αντιπάλους του. Αποφεύγει έναν τρίτο και κάνει ένα δυνατό σουτ το οποίο δεν περιμένει ο Γκόρκα. Χαμηλά η μπάλα στην αριστερή γωνία. Σουτ ακριβίας από τον Γιάγια Τουρέ. 1-1. Βρήκε και η μπάλα στον Ποδίτο Αμορεβιέτα. Είναι η σειρά των φίλων της Μπαρσελόνα να πανηγυρίσει. Μέση. Αποφεύγει τον Τοκέρο. Περνάει την μπάλα για τον Ετώ. Δεν υπάρχει offside. Ο Ετώ σουτάρει. Αποκρούει ο Γκόρκα. Η μπάλα στο Μέση. Γκολ. Τρίτη και φαρμακερή. Ο Λιονέλ Μέση μετά από δύο προσπάθειες μέσα σε 2 λεπτά θα καταφέρει να νικήσει τελικά τον Γκόρκα. Και η Μπαρσελόνα περνάει μπροστά. Κοιτάξτε πώς πανηγυρίζουν οι φίλοι των Μπλαουγκράνα. Στο 55 το 2-1. Και έτσι όπως κυλούσε το μάτς τα τελευταία λεπτά έδειχνε να είναι θέμα χρόνου αφού πίεζε ασφικτικά η Μπαρσελόνα. Ο Λιονέλ Μέση στην τρίτη προσπάθειά του απέναντι στον Γκόρκα κατάφερε να στείλει την μπάλα στα δίχτυα. Νωρίτερα το πλασέ του είχε φύγει λίγο πάνω από το δοκάρι. Δεν τα κατάφερε ούτε στην προηγούμενη φάση. Κέρδισε το κόρνερ και από το κόρνερ ουσιαστικά ξεκίνησε η φάση που κατέληξε στο 2-1. Το πέρασμα από τον Μέση για τον Ετώ. Αποκρούει ο Γκόρκα. Το rebound πηγαίνει στο Λιονέλ Μέση. Από το σημείο του πέναλτι σουτάρει. Η μπάλα περνάει από αρκετά πόδια. Καταλήγει στο βάθος εστίας του Γκόρκα και η Μπαρσελόνα γυρίζει το μάτς. Στο 55. Είναι η ώρα της Μπαρσελόνα τώρα. Η πάσα για τον Μπόγιαν. Δίπλα περιμένει ο Ετώ. Ο Μπόγιαν θα τελειώσει μόνος του τη φάση. Είναι εκπληκτικό το πλασέ του στο δοκάρι και μέσα. Έβαλε όσο φάλτσο χρειαζόταν. Και με τη βοήθεια του δοκαριού ο Μπόγιαν στο 58 κάνει το 3-1. Νέοι έξαλλοι πανηγυρισμοί από τους φίλους της Μπαρσελόνα. Υπάρχει μόνο μία ομάδα εδώ και περίπου 10 λεπτά στον ονομαστικό χώρο στο Μεστάγια. Η Μπαρσελόνα καταφέρνει και πετυχαίνει μέσα σε σύντομο χρονικό διάστημα δεύτερο γκολ. Φτάνει στο 3-1 και σε πολύ μεγάλο βαθμό νομίζω, αν και είναι νωρίς ακόμα, καθαρίζει το μάτς. Δεν υπάρχει offside εδώ στον Μπόγιαν, δεν είναι ακριβώς στην ευθεία η κάμερα, φαίνεται να καλύπτεται πάντως ο νεαρός. Δεν δίνει στον Ετώ, ίσως φοβούμενος το offside του συμπαίκτη του, αλλά το τελείωμά του είναι άψογο. Με τη βοήθεια του αριστερού δοκαριού θα στείλει την μπάλα στα δίχτυα. Την περνάει από τον Αϊτό Ρόθιο, δεν μπορεί να φτάσει εκεί παρά την προσπάθεια. Τρεις παίκτες Αθλέτικης στο τείχος, Τσάβι και Ντάνι Άλβες. Ο Τσάβι τελικά με το σουτ στα δίχτυα, 4-1 στο 64. Ευνηδίασαν εδώ οι Μπλαουγκράνα τον Γκόρκα. Περίμενε το σουτ από τον Ντάνι Άλβες. Αυτός που πήγε στην μπάλα τελικά ήταν ο Τσάβι. Και με εξαιρετικό πλασέ, με εξαιρετικό φάλτσο στέλνει την μπάλα στο δεξί γάμα
εκεί όπου προσπάθησε να φτάσει ο Γκόρκα χωρίς επιτυχία. 4-1 και πια όχι μόνο νομίζω κλειδώνει τη νίκη η Μπαρσελόνα, αλλά μετατρέπει τη νίκη της και σε θρίαμβο. Στο 64 το 4-1. Κοιτάξτε και πάλι. Εκπληκτικό σούτ από τον Τσάβη. Βάλα χτυπά στο δοκάρι και πάει μέσα. Πολύ κακό τείχος εκεί από τους παίκτες της Athletic. Μόλις 3 παίκτες. Δεν είχαν καν κολλήσει μεταξύ τους. Πέρασε μπάλα πάνω από αυτούς. Δεν μπόρεσε να κάνει